Να ρωτήσω τον Δημήτρη Τσιόδρα αν, βεβαίως το σχόλιο από το αποτέλεσμα, αν όμως έχει επιτευχθεί αυτή η αποκλιμάκωση, η οποία προφανώς είδαμε και οι δύο ηγέτες θέλανε να πετύχουν. Διότι είχαμε ένα πολεμικό κλίμα τις τελευταίες εβδομάδες. Ναι, είχαμε πολεμικό κλίμα και στην Ελλάδα και στη Γερμανία βεβαίως, με όσα έγραφε η Bild, με δηλώσεις που γίνονταν από πολιτικούς κλπ. Προφανώς θα υπάρξει αποκλιμάκωση. Υπήρξε ήδη τις τελευταίες μέρες, λίγο πριν από την επίσκεψη. Νομίζω ότι θα υπάρξει και το επόμενο διάστημα. Άλλωστε, οι δηλώσεις και του κυρίου Τσίπρα και της κυρίας Μέρκελ βοηθούν σε αυτό. Τώρα, σε σχέση με την χθεσινή συνάντηση και όσα υπόθηκαν μετά, πιστεύω ότι αν τα λέγαμε, αν τα έλεγε ο κύριος Τσίπρας, εδώ και πολύ καιρό θα είχαμε γλιτώσει, εννοώ ως ελληνικός λαός, πάρα πολλά. Γιατί οι παραδοχές που έκανε χθες στο Βερολίνο δεν είχαν γίνει ποτέ στην Ελλάδα. Ποιες είναι αυτές οι παραδοχές? Δηλαδή, αν τα έκανε την πρώτη μέρα της Πρωθυπουργίας? Όχι. Αν η αντιπολιτευτική του τακτική ήταν αυτή, ήταν σε αυτό το πλαίσιο, τότε θα είχαμε γλιτώσει πάρα πολλά δεινά. Γιατί τι γίνεται? Φτάνουμε να παραδεχτούμε πράγματα μόνο όταν κάποιος είναι φτάνει μάλλον να παραδεχτεί πράγματα μόνο όταν κάποιος είναι στην κυβέρνηση. Όταν είναι στην αντιπολίτευση, λέει τα δικά του. Θα θυμηθούμε το ουδής αναμάρτητος του κυρίου Σαμαρά όταν είχε πάει στο Βερολίνο. Χθες λοιπόν ο κύριος Τσίπρας τι είπε? Λέει ότι για την κρίση στην Ελλάδα δεν φταίνε μόνο οι ξένοι, δεν φταίνε κάποιοι άλλοι, αλλά φταίμε κι εμείς. Άρα ενώ μέχρι πριν ήταν ευρωπαϊκού χαρακτήρα η κρίση, φταίει το παγκόσμιο σύστημα κτλ. Και ότι δεν υπάρχει πρόβλημα σε σχέση με το πώς έχει δομηθεί η Ευρωζώνη, αλλά υπάρχει ένα πολύ σοβαρό πρόβλημα στη χώρα μας με το πώς λειτουργούσε τις προηγούμενες δεκαετίες η ελληνική οικονομία, το οποίο πρέπει να αντιμετωπίσουμε εμείς. Ναι, δηλαδή πώς το αξιολογείτε αυτό? Είναι αυτό η λεγόμενη στροφή στο σαφέστατα, ρεαλισμό? Είναι στροφή στο ρεαλισμό. Σαφέστατα. Χθες νομίζω ότι ήταν πάρα πολύ εμφανής αυτή η στροφή. Προφανώς είναι καλοδεχούμενη. Το ότι να σταματήσουμε κάποια στιγμή τους λαϊκισμούς και να κουβεντιάσουμε επί της ουσίας το τι γίνεται και το ότι πρέπει να αλλάξει σε αυτήν την χώρα. Επίσης για το μνημόνιο. Λέει ότι ανέφερε τα κοινωνικά προβλήματα, είπε όμως ότι έγινε και μια πρωτοφανής δημοσιονομική προσαρμογή. Δεν θέλουμε να γκρεμίσουμε ό,τι θετικό έγινε. Πάει δηλαδή η ιστορία, καταργούμε τους εφαρμοστικούς νόμους, τα μνημόνια κτλ. Με ένα νόμο και τα σχετικά. Αλλά να αλλάξουμε το μείγμα πολιτικής. Η λέξη μείγμα πολιτικής σου θυμίζει κάτι? Ήταν φράση την οποία χρησιμοποιούσε ο κύριος Σαμαράς κατά κόρον όταν ήταν στην αντιπολίτευση. Άρα πού καταλήγεις, Δημήτρη Τσιόδρα? Ότι εδώ έχουμε μια μεταστροφή του Αλέξη Τσίπρα απευθυνόμενο στην Άγγελα Μέρκελ? Έχουμε μια στροφή απευθυνόμενο στον ελληνικό λαό πρώτα απ' όλα, μέσω του Βερολίνου. Καλό θα ήταν όλα αυτά, όπως είπα και πριν, να έχουν υποθεί στην Αθήνα. Αλλά από εδώ και πέρα υπάρχουν πάρα πολύ δύσκολες αποφάσεις που πρέπει να πάρει ο κύριος Τσίπρας. Να πω κάτι για τις γερμανικές αποζημιώσεις πριν πάω στις δύσκολες αποφάσεις. Αυτό το οποίο άκουσα χθες ήταν το εξής, ότι εμείς δεν έχουμε υλική διεκδίκηση, είναι ηθικό το ζήτημα. Αυτό άκουσα. Πρωτίστως ηθικό. Πρωτίστως ηθικό, αλλά δεν έχουμε υλική διεκδίκηση τι σημαίνει? Και συνεδριάσεις της Βουλής που έγιναν τις προηγούμενες εβδομάδες, οι ομόφωνες αποφάσεις που ελήφθησαν από όλα τα κόμματα σχετικά με το τι θα διεκδικήσουμε και πώς και το πού πρέπει να κοιτάξουμε, όλα αυτά. Ξέρετε, νομίζω ότι θα μπορούσαν να είναι πολύ διαφορετικά. Ο κ. Λέζος το αποτιμάει έως τα 300 δις όλη την ιστορία. Τώρα πάμε τώρα στο πόρισμα. Βάσει πορίσματος δεν είναι στον αέρα. Ναι. Πάμε στα της επιστροφής στην Ελλάδα. Ο κύριος Τσίπρας έκανε τις δηλώσεις εκεί. Είπε για μεγάλες διαρθρωτικές αλλαγές που πρέπει να γίνουν. Σωστότατα. Πρέπει να γίνουν και σε σχέση με τις αλλαγές στο κράτος, σε σχέση με τη φορολογική διοίκηση, σε σχέση με τον τρόπο με τον οποίο λειτουργεί η οικονομία. Το ζήτημα είναι αν υπάρχει αυτή τη στιγμή κοινοβουλευτική πλειοψηφία η οποία μπορεί να στηρίξει αυτές τις αλλαγές. Το λέω γιατί ο κύριος Τσίπρας κάνει τη στροφή. Σε αυτή τη στροφή θα τον ακολουθήσουν οι υπόλοιποι. Θα τον ακολουθήσει το κόμμα του. Θα τον ακολουθήσουν οι συνεταίροι του στην κυβέρνηση. Το λέω γιατί μέχρι τώρα άλλα ακούγαμε. Δεν ξέρω, μακάρι να προχωρήσει ο κύριος Τσίπρας. Να μην ακούσει φωνές από το εσωτερικό, να κάνει αυτές τις αλλαγές, γιατί δεν είναι ότι τις υποσχέθηκε στην Γερμανία. Είναι ότι πρώτα απ' όλα θα έπρεπε από την επομένη των εκλογών και όλα τις έχουμε βάλει μπροστά στην Ελλάδα. Είναι ελληνικό θέμα αυτό το τι θα προχωρήσουμε. Και από εκεί και πέρα η διεκδίκηση σε ευρωπαϊκό επίπεδο είναι ένα ζήτημα πάρα πολύ σοβαρό, το οποίο καλά κάνουμε και το προχωράμε.